Είναι δικηγόρος μιας κυρίας που καταγγέλει ότι είχε δωρήσει, είχε κάνει μια δωρεά στην Κιβωτό και θέλει να την ανασύρει, αν δεν κάνω λάθος. Καλή σας μέρα, κύριε Γαβριλίδη. Καλή σας ημέρα. Πράγματι έχω μια εντολέα η οποία είχε δωρήσει ένα ακίνητο πριν από περίπου 2 χρόνια στην Κιβωτό και αυτή τη στιγμή θέλει να την ανακαλέσει. Πώς έφτασε η εντολέα σας να δωρήσει το ακίνητο αυτό? Μόνη της το αποφάσισε, την προσέγγισε κάποιος? Όχι, μόνη της το αποφάσισε για την ψυχή του άντρα της και του γιού της που πέθαναν. Μάλιστα. Και αποφάσισε... Πήρε μια γενναία απόφαση να δωρήσει το σπίτι το οποίο έκτισε με πολύ κόπο για όλα τα παιδιά του κόσμου. Και ποια ήταν η διαδικασία που ακολούθησε, κύριε Γαβριλίδη? Μίλησε πρώτα με την Κιβωτό, την παρέπεμψαν σε κάποιον συμβολιογράφο, σε κάποιους δικηγόρους, έκανε ένα πληρεξούσιο και όλες οι διαδικασίες γίνανε στην Αθήνα, πλέον από δικηγόρους της Κιβωτού. Το ακίνητο που είναι? Δηλαδή υπέγραψε ένα πληρεξούσιο μόνο. Μάλιστα. Το ακίνητο που βρίσκεται? Το ακίνητο βρίσκεται στη Δυτική Αττική. Και έχει αξιοποιηθεί από την Κιβωτό? Πώς το έχουν χρησιμοποιήσει μέχρι σήμερα αυτά τα 2 χρόνια? Όχι, δεν έχει αξιοποιηθεί. Όταν ξεκίνησαν όλες αυτές οι καταγγελίες, επειδή είναι και μεγάλη γυναίκα, δεν είχε ασχοληθεί ιδιαίτερα. Ξεκίνησε λίγο να το ψάξει, πήρε μια γειτόνισσα τηλέφωνο και η γειτόνισσα της είπε ότι όχι μόνο δεν έχει μπει άνθρωπος, αλλά το σπίτι πραγματικά ρημάζει αυτή τη στιγμή. Απίστευτο. Και η διαδικασία τώρα ποια πρέπει να είναι, δηλαδή τι πρέπει να γίνει? Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλά είδη δωρεών. Κάθε μία δωρεά μπορεί να ανακληθεί με συγκεκριμένο τρόπο. Εμείς τώρα είμαστε στο στάδιο να πάρουμε το έγγραφο της δωρεάς, γιατί η ίδια δεν το πήρε ποτέ στα χέρια της, να δούμε τι ακριβώς αναφέρει, να δούμε αν υπάρχει κάποιος τρόπος ή κάποιος σκοπός μέσα στη δωρεά, για να δούμε πώς θα κινηθούμε. Γενικά οι δωρεές ανακαλούνται είτε με μια μονομερή δήλωση απευθυντέα στην Κιβωτό, είτε με μια αγωγή για δικαιολόγητο πλουτισμό. Σε αυτές τις περιπτώσεις. Θα δούμε το σώμα τι λέει μέσα τη σύμβαση. Δεν έχει αξιοποιηθεί καν αυτό. Δεν είναι ότι στεγάζονται παιδιά μέσα, ότι έχει προσφέρει κάπως σε αυτό το πλαίσιο κτλ. Δηλαδή δόθηκε πριν 2 χρόνια, κάθεται ρημάζει το σπίτι, η γυναίκα αισθάνεται ότι έκανε αυτή την προσφορά για να βοηθήσει και έχει πάει έτσι κι αλλιώς. Μιλάμε ότι υπάρχουν 267 ακίνητα, έχει συγκεκριμένη. Δηλαδή εντάξει, τι νόημα έχει? Θέλω να ρωτήσω κάτι. Αυτή η κίνηση έγινε επειδή έγιναν όλα αυτά τα πράγματα και η εντολέα σας θέλει να πάρει το σπίτι πίσω ή γενικότερα ήθελε να το κάνει επειδή το σπίτι ρημάζει τον καιρό? Δεν το είχαν αξιοποιήσει. Μισό λεπτό, αυτό λίγο να ξεκαθαριστεί. Οι κατηγορίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και η ποινική διαδικασία, η οποία από ό,τι φαίνεται έχει ξεκινήσει με κάποιους υπόπτους ακόμα, δεν έχει καμία σχέση με την ανάκληση των δωρεών. Υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας, αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Οι δωρεές μπορούν να ανακληθούν μόνο για λόγους που αφορούν στο ακίνητο και όχι για τις καταγγελίες. Μάλιστα. Είναι και αυτοί σοβαροί λόγοι όμως, οπότε καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο κινήθηκε με αυτόν τον τρόπο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γαβριλίδη, που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή σας...